Καλησπέρα. Ο εκδοτικός 20-24 γράμματα στον Νίκο Ζωιόπουλος σας καλωσορίζουν στην παρουσίαση του βιβλίου «Τα παγωτά φτιάχτηκαν για την κόλαση». Το βιβλίο θα το παρουσιάσουν και θα μιλήσουν γι' αυτό ο Δημήτρης ο Σπύρους, σκηνοθέτης, η Εύα η Στεφανή, σκηνοθέτης, και ο Κώστας Πρεμίδας, εκδότης του Μανδραγόρα. Επίσης, αποσπάσματα θα διαβάσουν οι ηθοποιοί Κέντη Μανολιδάκη, Μαρία Βρανίδου και Σελίνα Διαματοπούλου. Εμένα με λένε Δημήτρη Τσεβασάκο, θα κάνουμε τον συντονισμό. Ξεκινάμε λοιπόν. Ο Νίκο, πολύ κόσμο, θα ξεκινήσουμε. Θα καλέσω τον κύριο Δαμιανό, τον εκδότη του Νίκου, για να μας πει δύο λόγια. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σας. Ένα θερμό ευχαριστώ πρώτα απ' όλα σε όλους εσάς που μας τιμήσατε σήμερα. Πραγματικά είναι συγκινητικό να βλέπεις σε παρουσίαση βιβλίου τόσο πολύ κόσμο, ανθρώπους που πραγματικά φαίνεται από τα μάτια τους και από τον τρόπο συμπεριφοράς τους ότι ήρθαν με χαρά να ακούσουν και να δουν τον φίλο τους, τον Νίκο τον Ζωιόπουλο. Είναι ο Νίκος αγαπητός και γι' αυτό όλοι οι φίλοι. Φαίνεται στις παρουσιάσεις, η μισή είναι πλέον συγγενείς, θείοι, θιάδες και εξαδέλφια. Κάτι τέτοιο σήμερα δεν υπάρχει εδώ μέσα και αυτό πραγματικά είναι συγκινητικό. Είναι συγκινητικό και για τον Νίκο, είναι συγκινητικό, θέλω να πιστεύω εγώ, και για το βιβλίο. Άνθρωποι που πραγματικά ενδιαφέρονται για το βιβλίο και σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Ο ρόλος μου ως εκδότης είναι συγκεκριμένος, είναι τυποποιημένος. Είναι πλεονασμός και φλιαρία να επενέσω το έργο που ο ίδιος έχω εκδώσει. Και πρέπει να επενεθεί. Ο Νίκος ο Ζωιόπουλος έφτιαξε ένα βιβλίο εξομολογητικό, ένα βιβλίο που πραγματικά με ευκολία ανοίγει την ψυχή του και μας παρουσιάζεται σαν μικρό παιδί. Όπως άλλωστε είναι, ένα μικρό παιδί με καπέλο και μαύρα ρούχα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο ρόλος μου είναι τυπικός, γιατί πρέπει να ευχαριστήσω επίσης και όλους όσους θα μας βοηθήσουν σήμερα σε αυτή την παρουσίαση. Αυτή είναι ο κύριος Δημήτρης Σπύρος, σκηνοθέτης, ο φίλος εκδότης, σημαντικός εκδότης, σημαντικό περιοδικό του Μανδραγόρας, ο Κώστας ο Πρεμίδας, η Εύη η Στεφανή, σκηνοθέτης, Εύα, συγγνώμη. Ο Δημήτρης Κουτσεβασάκος, επίσης σκηνοθέτης, συντονίζει. Και βέβαια, με συγχωρείτε, οι κυρίες που θα διαβάσουν, οι ηθοποιοί, δεν γνωρίζω τα ονόματά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας και εδώ. Λοιπόν, ναι, δεν έχω πολλά να πω. Κάπου εδώ τελειώνω εγώ. Σας ευχαριστώ και πάλι και να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Το λόγο στον Νίκο τον Ζωιόπουλο, παρακαλώ. Τέλος, ήθελα να γίνω πολιτικός, αλλά δεν τα κατάφερα. Ήθελα πολύ. Κάποτε όταν γυρνούσαμε από τα Διάσελα, που είχαμε κάνει μια ταινία, τον Ψήλο του Δημήτρη του Σπύρου, αλλά και τον καιρό έλειπε ο Σπύρος, και είχα πάει εγώ με τον φίλο μου, το φίλο μας κοινό, τον Αντώνη τον Παπαδόπουλο και τον Αντώνη τον Χαλκιά, και πήγαμε στα Διάσελα, βραδάκι, το μάθανε όλα τα καφενεία του χωριού του, εκείνο τον καιρό δεν ξέρω, ήταν 4. Και μαζευτήκαν και τα 4 καφενεία σε ένα καφενείο που μαζευόμασταν, που ήμασταν εμείς, και όλο το χωριό. Και φεύγοντας είπα το εξής αμήνυτο που οι άλλοι φίλοι το γράφανε και το λέγανε. Τι κάνουμε στην Αθήνα και δεν ερχόμαστε εδώ πέρα να γίνουμε δήμαρχοι? Αλλά δεν το έκανα. Ευχαριστώ τον Γιώργο τον Δαμιανό. Παρόλη τη διαφορά ίσως που έχουμε και κάθε φορά νιώθω πολύ κομπλεξικός απέναντί του, τον αγαπώ. Τον αγαπώ γιατί όταν τον πρωτογνώρισα έκανε κάτι πάρα πολύ συγκινητικό, Του λέω, ρε εσύ, εγώ ξέρεις, εγώ τον πατέρα μου ήταν ο Σωτήρης ο Ζωιόπουλος που γράφει το πικραμένο δειλινό. Και άρχισε και μου τραγουδούσε στην έκθεση του βιβλίου, παιδιά, το πικραμένο δειλινό. Που εγώ δεν τα ξέρω τα λόγια όλα, και αυτός τα ήξερε όλα. Σε ευχαριστώ, Γιώργο. Σε ευχαριστώ. Έχω. Για αυτό το βιβλίο το πίστεψαν πολύ. Ο πιο μικρός και ο πιο παλιός είναι ο 9χρονος τότε Δημοσθένης Καραπολιάς. Που λέγε, Θύε, να το βγάλεις στο βιβλίο. Να το βγάλουμε μπλε και άσπρα όνειρα, έτσι να το πούμε.
Αυτά. Αλλά όμως υπάρχει και ένας αρχιερέας του βιβλίου μου, που είναι ο Γιώργος Μπιλικάς. Είναι συγγραφέας, μουσικός, έχει γράψει μουσική και τη συγκρότημά μου. Το Θρασίν. Είναι ο Γιώργος, είναι εδώ. Αυτός είναι ο Γιώργος. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για το που κάνει για μένα. Τόσο δύσκολο άνθρωπο με βοήθησε στην επιμέλεια του βιβλίου όσο κανείς άλλος. Έδωσε τον τέμπο που ήθελα, έδωσε όλο αυτόν τον ρυθμό και υπόμενε λέγεται μάλλον, την κρίνια μου. Επέμενε. Ξέρετε εσείς, ξέρετε τώρα. Λοιπόν, αν αγαπάς την ανάγνωση, αγαπάς και τη ζωή. Είχε γράψει ο George Saunders. Και εγώ λέω, παιδιά, διαδώστε τα βιβλία. Όχι μόνο το δικό μου βιβλίο, αλλά γενικά όταν υπάρχει βιβλίο, υπάρχει και μια ανεξάρτητη σκέψη. Υπάρχει κάτι που ίσως είναι λίγο έξω από το ίντερνετ. Υπάρχει κάτι που μπορεί να μην το κολλάζει κανένας, μπορεί να μην το βάλει σε καλούπι. Ξέρω ότι κάποια θα είναι καλούπια, αλλά τα περισσότερα δεν θα είναι. Διαδώστε το βιβλίο. Θα τελειώσω, Γιώργο μου, μην κοιτάς έτσι, θα τελειώσω. Έχουμε τα κορίτσια. 3-3 τα κορίτσια, πολύ τάλαντα κι αυτά. Είναι η Σελίνα, που είναι εδώ κοντά μου δίπλα. Πηγαίνουμε μαζί στο δημοτικό. Ο πατέρας της μου λέει να πηγαίνω μερικές φορές να την πάρω και πήγαινε και την έπαιρνα. Τα κορίτσια και τα τρία έχουν παίξει άπειρο θέατρο. Έχουν παίξει σε διαφημίσεις και σε ταινίες. Δίπλα μου είναι η Μαρία. Η Μαρία, την ξέρω λίγα χρόνια, καμιά τριανταριά, αλλά εντάξει, 20, 15, εντάξει. Τραβάω συνέχεια βίντεο της παραστάσεις της και είναι η αρχόντισσα στο ψυχόδραμα. Μιλάμε για τη ζωή και το θέατρο πάρα πολύ συχνά. Της εξηγώ ότι η μεγαλύτερη επιτυχία σε αυτή τη ζωή είναι να πιάσουμε τον Τζόκερ. Δεν το καταλαβαίνω, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Και βέβαια, η Κέτι, η Κέτι Μανολιδάκη γεννήθηκε ηθοποιός. Και ήταν πάντα η σωτηρία μου σε όλους τους δύσκολους ρόλους που έχω παίξει. Μου έκανε ιδιαίτερα μαθήματα στο παραδεισένιο σπίτι της στον Κολονό, παρουσία των γονιών της, πάντα. Είναι η γυναίκα που έχω τσακωθεί περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη στη ζωή μου. Γιατί πιστεύει ακόμα και σήμερα ότι είναι καλύτερη ηθοποιός από μένα. Εγώ δεν το πιστεύω. Τώρα, εδώ πέρα τι να κάνουμε τώρα. Υπάρχει ο Ψήλος. Είναι ο αρχαιότερος φίλος μου στον κινηματογράφο. Ο Δημήτρης ο Σπύρου. Με τον Ψήλο έγινα κινηματογραφιστής. Ευχαριστώ πολύ. Νιώθω σαν να μεγαλώσαμε στο ίδιο χωριό, τα Διάσελα. Ξέρω απ' έξω τις μισές ιστορίες του χωριού. Ήμουν κι εγώ εκεί. Κάθε φορά λέω αυτό. Ήμουν κι εγώ εκεί. Ατέλειωτα παραμύθια και όνειρα περάσαμε με τον κοινό μας φίλο, τον Αντώνη τον Παπαδόπουλο. Τώρα δεν είναι κοντά μας. Ο Κώστας ο Κρεμμύδας έχει πολλά ελαττώματα. Ένα από τα μεγαλύτερα ελαττώματα είναι ότι είναι ο δάσκαλος της καθημερινότητάς μας. Στον καιρό της κατοχής, κατά τη διάρκεια της πανδημίας εννοώ, το σπίτι του ήταν το καλύτερο απάγιο. Πουλάγαμε παστέλια και είχαμε έναν κοινό φίλο, τον Ανδρέα τον Παγουλάτο. Δεν είμαστε συμμαθητές, αλλά ξέρουμε τις μικρές ιστορίες όλες της γειτονιάς μας. Ξέρουμε τα χωράφια, τις στέρνες, τα ποτάμια. Και βέβαια με τις δικές μας οι αρχές, το λέω αυτό, και τα λεφτά του Μαρινάκη πήραμε 20 πρωταθλήματα. Ο Ολυμπιακός πήρε 20 πρωταθλήματα κατά τη διάρκειά μας. Με αφορμή τα 20 χρόνια του Ηλία του Πετρόπουλου, το θάνατο του Ηλίου Πετρόπουλου, ο Κώστας, ο Κρεμμύδας και το περιοδικό του που είναι αφιερωμένο το τελευταίο περιοδικό στον Ηλία Πετρόπουλο, την Παρασκευή στις 26 του μήνα
στο Αλτάι, είναι στο 1965, θα έχει ένα αφιέρωμα με πολλούς γνωστούς λόγιους και στο τέλος της βραδιάς θα έχουν και πολύ ωραία ρεμπέτικα, μια ρεμπέτικη κομμανία. Μετά, νομίζω ότι σχεδόν τελειώσαμε. Είναι η Εύα Στεφανή, η οποία τη φωνάζω Λούνα. Δεν ξέρω γιατί. Με έσπρωξε βαθιά στους κόλπους του ντοκιμαντέρ. Πήγαμε μαζί στις φυλακές Κορδαλού. Ευτυχώς δεν μας κρατήσαμε. Στο δροσερό της Ξάνθης φάγαμε από το ίδιο ταψί με όλο το χωριό. Στη φυλακή του Μουνδούρου, με τους Κούρδους, νιώσαμε τι πάνε να πει πρόσφυγας. Με τον Χρήστο το Βάγια, τον πρωταγωνιστή του «Τι ώρα είναι», ξεψυχούσαμε ξημερώματα στα ξύλινα βρεγμένα σπίτια του Μεταξυριού. Άλλαξε η ζωή μου. Νομίζω άλλαξε η ζωή μας. Μάθαμε από τον Λάκη Παπαστάθη στιγμές και μυστικά του ελληνικού κινηματογράφου. Εύα, σε ευχαριστώ. Είσαι η μικρή αδελφή μου. Και ο μικρομέτριος αδελφός μου είναι ο Δημήτρης ο Κουτζαμπασάκος. Είναι ιδρυτής της μεγάλης αλυσίδας Vodka Bar. Έχει υποκαταστήματα σε όλα τα χωριά της Μογγολίας. Είναι απίστευτο αυτό. Είναι απίστευτο. Vodka Bar. Οι ζωές μας είχαν ένα παράλληλο δρόμο. Περάσαμε πολύ δύσκολα παιδικά χρόνια. Αυτός και εγώ. Ο καλύτερος ρόλος που έπαιξα στο κινηματογράφο ήταν όταν η κυρία έμπαινε μέσα. Ήταν στο γιο του φύλακα. Και ήταν του Δημήτρη. Με τον αδελφό του τον Πέτρο, μέναμε στην ίδια γειτονιά και κάναμε παρέα, ζεστή παρέα. Η σκέψη μου σήμερα μένει στον Πέτρο Κουτσαβασάκο, τη Λυκία Τυρικάκη, τον Αντώνη τον Παπαδόπουλο, τον Λάκη Παπαστάθη και τον Ανδρέα Παγουλάτο. Προς τιμή τους θα διαβάσω την πίσω πλευρά του βιβλίου. Παρά τις αλυσοδοτές εκρήξεις των άστρων, υπάρχει κάτι που μένει. Είναι το πνεύμα μας. Είναι η ενέργειά μας. Είναι η ψυχή μας. Θα τους βλέπουμε πάντα σε αυτή την άτακτη φυγή των ιόντων. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα θα προχωρήσουμε με την ανάγνωση τριών αποσπασμάτων από το βιβλίο. Σας ακούμε. Το μπουρντάρι είναι το σημερινό δαπνόφυτο. Ήπειρος, βουκολική. Χρονών 4. Θείες, προγιαγιάδες γλυκές, θείοι ξινοί. Ποτάμια, ριάκια, πανηγύρια, στάνες. Παντού με πηγαίνανε. Χωρίς τη μάνα μου βέβαια που δούλευε στη Ζήτσα. Μαζί με τις 18χρονες θείες στα χωράφια, στο κουβάλιμα, στο στρουμπέτσι για νερό, παντού. Κι εγώ πίσω στα καπούλια της Μαρίκας, της γαϊδάρας μας, να καμαρώνω σαγίκικο σκεφάνι. Ήμουνα η μασκότ του μικρού χωριού. Όλο αστεία και πειράγματα ήμουνα. Όλοι κάτι θέλανε από μένα. Να μ' αγκαλιάσουν, να με φιλέψουν, ή οι μικρότεροι να με πειράξουν, να με τσιμπήσουν, να μου κρυφτούν ή να τα χανίσουν. Τότε κι εγώ θύμωνα. Έπαιρνα τα βουνά και πήγαινα να βρω τη μάνα μου στο άλλο χωριό. Πράγμα ακατόρθωτο βέβαια. Δρόμος μακρύς και δύσβατος. Σκυλιά, τσομπάνιδες. Επιστροφή με κομμένα τα φτερά. Δεν θα μεγαλώσω. Θα πάρω ένα πούλμα και θα τους βάλω όλους μέσα. Μάνα, θείες, ξαδέρφια, συγχωριανούς και θα πηγαίνουμε βόλτες όλοι μαζί. Τα πρώτα όνειρα. Θα γίνω μεγάλος και τρανός. Στρατάρχης θα γίνω. Θα διαφεντεύω τη γη, τότε θα καταλάβουν ποιος ήταν ο γιος της Βάσους που τώρα πειράζουν. Θα δούμε. Τρανός μπορεί να μην έγινα, αλλά σίγουρα μεγάλωσα.
πότε ερχόταν επίσκεψη κανένας Τσοπάνος και μου έδινε μια φλογέρα, καμιά σφεντόνα ή κάποιο άλλο αυτοσχέδιο παιχνίδι. Και τότε πηδούσα από τη χαρά μου. Ήθελα να μείνω μόνιμα στη Σκάλα και ήθελα να γίνω Τσοπάνος. Μου φαινόταν το καλύτερο επάγγελμα. Όλη η γη δική σου. Σφυρίγματα, λαλαγμοί και με την κλίτσα να κοιτάς πέρα, μακριά. Κι όλο περίμενες να έρθει μια νεράιδα να σε πετάξει στην άλλη μεριά του βουνού, να δεις τέλος πάντων, διάολε, τι είναι πίσω από εκεί που πέφτει ο ήλιος. Δεν καίγονται. Η αλήθεια είναι ότι την νεράιδα την ήθελα και για να την παντρευτώ. Να με κάνει και εμένα αόρατο και να τρέχουμε στα ποτάμια, στις φιλοσιές και να γελάμε με τους άλλους που δεν μας βλέπουν, να κοιμόμαστε στη ζάλα του μεσημεριού σε κανένα ξοπλίσι. Ήταν οι μόνες στιγμές που δεν ήθελα να μεγαλώσω, γιατί είχα ακούσει ότι οι νεράιδες δεν μεγαλώνουν και σε αγαπούν για πάντα άμα τους πάρεις στο πέπλο. Τσοπάνης και πάλι Τσοπάνης. Τώρα ήρθε στο μυαλό μου κι άλλη σκηνή από τις πρώτες της ζωής μου. Όταν η μάνα μου ήταν ακόμη με τον πατέρα μου, που ήταν μουσικός και έπαιζε ακορντεόν. Έγραφε και κανένα τραγούδι πότε-πότε, που τα τραγουδούσαν κυρίως η Γαβαλάς, Βούλα Γκίκα, Καζατζίδης, Ταλιούρης, Μουζάς Λιγνός, Κερμανίτης και ο Μάνος Παπαδάκης. Σε μια περιοδία τους λοιπόν αυτή η κομπανία είχε πάει σε ένα παραθαλάσσιο μέρος, μάλλον στην Καλαμάτα. Ο κήπος της ΕΔΕΜ? Μπα, όχι. Το κέντρο ήταν πάνω στη θάλασσα. Άκουγα το κύμα και είχα την αίσθηση της θαλάσσιας άβρας. Τότε ο πατέρας μου ζητούσε και από τη μάνα μου να τραγουδάει. Εμένα με έβαζαν σε 2 πάνινες πολυθρόνες και λαγοκοιμόμουν. Από πάνω, από την ορχήστρα, μου φώναζαν «Γεια σου κουκούτσι μου, γεια σου νινί μου» και να νουριζόμουν με τα λαϊκά της εποχής του 60. Η μεγαλύτερη χαλάρωση που έχω νιώσει ποτέ στη ζωή μου. Θάλασσα, οι δικοί μου να μου τραγουδάνε και εγώ στον παράδεισο. Ευχαριστούμε πολύ τη Μαρία, την Κέτη και τη Σελίνα. Θα δώσω τον λόγο στον Δημήτρη του Σπύρου. Καλησπέρα και από μένα. Μια φράση στο βιβλίο του Νίκου λέει για μένα, θα το πω περίπου για να θυμάμαι βεβαίως, σημασία έχει το ακούμπισμα. Είναι ένα απάγιο. Αισθάνομαι ότι συναισθηματικά πολλά ακουμπίσματα ήδη έχουν συμβεί απόψε μέσα εδώ και θα προσπαθήσω μετά από τα 2 πρώτα βουκολικά κομμάτια και μετά πρέπει να είναι κλειστό το μικρόφωνο. Ναι, τώρα. Ναι, θα προσπαθήσω λοιπόν να κρατήσω το συναισθηματικό ρεκόρ και να πω ό,τι μου καπτεύει. Έχω κάτι σημειώσεις, αλλά δεν θέλω να χαλάσω τη σειρά τώρα. Σίγουρα όταν διαβάζεις ένα βιβλίο ενός φίλου, είναι πολύ διαφορετικό από το όταν διαβάζεις το βιβλίο ενός αγνώστου. Διαβάζοντας το βιβλίο του Νίκου, προσπαθούσα να πω βαθιά σε αυτά που δεν τα διατυπώνει ρητά, αλλά υπάρχουν υποδόρια κάτω από αυτά που γράφει. Και εκεί κατάλαβα ότι τελικά ο Νίκος δεν μου είχε κρύψει τίποτα. Μπορεί από άλλους να είχε κρύψει, αλλά με μένα είχε βρει τον τρόπο Εσύ το βρήκες τον τρόπο. να μου έχει εκμυστηρευτεί πράγματα. Πολύ σημαντικά γι' αυτό. Μέσα στις σελίδες του βιβλίου, το μεγαλύτερο μέρος, το απολύτως μεγάλο δηλαδή, είναι η παιδική ηλικία. Και έχει και 4 σελίδες για την ενήλικη ζωή του.
Στην ουσία δεν έχει κανένα νόημα να χωρίσουμε τη ζωή του Νίκου στην παιδική και στην ενήλικη, γιατί παραμένει πάντα ένα παιδί και ευτυχώς. Και γι' αυτό το βιβλίο έχει, κατά τη γνώμη μου, μια ιδιαίτερη σημασία. Όσοι ασχολούνται με την παιδική ηλικία, είτε στη λογοτεχνία είτε στο κινηματογράφο, υπάρχουν πολλά νοσταλγικά πράγματα μέσα εκεί, στην ουσία δηλαδή μια ωρεοποιημένη παιδική ζωή. Σε σπάνιες περιπτώσεις υπάρχει μια περιγραφή μόνο δύσκολων καταστάσεων, αλλά έχω παρατηρήσει ότι συνήθως αυτοί που περιγράφουν τις δύσκολες καταστάσεις της ζωής τους και τις διωγγώνουν είναι για να πούνε ότι να όμως, παρότι πέρασα τόσο δύσκολα, καμαρώστε με σήμερα, έκανα οικογένεια, έγινα σπουδαίος κλπ. Εδώ είναι η διαφορά λοιπόν του βιβλίου του Νίκου. Ο Νίκος μόνο ένα πράγμα διατυπώνει 2 φορές στο βιβλίο. Είμαι με τους νικητές ή με τους νικημένους. Ποτέ τίποτα άλλο δεν επαναλαμβάνει, μόνο από αυτή τη φράση. Αλλά διαπιστώνουμε ότι για τον Νίκο δεν έχει καμία σημασία. Απλά έτσι από περιέργεια ήθελε να δοθεί μια απάντηση σε αυτό, ότι δεν έχει για τον ίδιο σημασία αν είναι με τους νικητές ή με τους νικημένους, γιατί αυτή η επιλογή είναι η ζωή του. Αυτό που έχει σημασία για τον Νίκο είναι να καταγραφεί αυτή η παιδική ηλικία όσο πιο αληθινά και γυμνά γίνεται, για να μην σκεπαστεί κάποια στιγμή από μπάζα λησμονιάς. Είναι το μόνο που τον ενδιαφέρει και αυτό είναι το πιο γοητευτικό στοιχείο για μένα στο βιβλίο του Νίκου. Η αξία της διατήρησης της μνήμης και στην προκειμένη περίπτωση της αθωότητας της παιδικής ηλικίας. Και τα πιο σκληρά πράγματα ο Νίκος δεν τα δραματοποιεί. Τα αναφέρει και έχουν την ίδια αξία για αυτόν όσο και τα ευχάριστα. Τις πιο δύσκολες στιγμές τις περιγράφει, όπως λέμε, καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα. Δηλαδή, λέει όταν δεν είχαμε να φάμε, εγώ επειδή γύριζα και τραγουδούσα κλπ. Έδινα λεφτά στη μάνα. Αυτό είναι το γεγονός, αυτό είναι που πρέπει να καταγραφεί, να το θυμάμαι, μην το ξεχάσω. Γενικά, διαβάζοντας το βιβλίο του Νίκου, μου έρχονταν έντονα σε κάποιες στιγμές ήχοι από ακορντεόν. Και στο τέλος ξεκαθάρισε και ένα τραγούδι που είναι γραμμένο για ακορντεόν και είναι τα παιδικά καράβια του Σωτήρη, του Ζωιόπουλου, του πατέρα του Νίκου, ένα από τα πιο αθώα τραγούδια λαϊκά που έχουν γραφτεί, μαγικά αθώο, όπως είναι και σχεδόν όλο το βιβλίο του Νίκου. Έχει δηλαδή την αθωότητα και την ομορφιά ακριβώς που έχουν τα πολύ όμορφα λαϊκά τραγούδια που συμπυκνώνουν χωρίς περιγραφές κλπ, αλλά μπορούν να αποτυπώνουν συμπυκνωμένα την ουσία των πραγμάτων, την ουσία της ζωής. Είναι ποιητικό όταν μέσα σε νεφελώματα προσπαθεί ο Νίκος να θυμηθεί κάποια πράγματα και εκεί βγαίνει και ο φόβος του, μην το ξεχάσει, μήπως και χαθεί από τη μνήμη του. Είναι η μόνη αγωνία που υπάρχει μέσα στο βιβλίο. Φίλε Νίκο, επειδή είναι πολύ σημαντικά για σένα τα ακουμπίσματα, με ακούμπησε πολύ το βιβλίο σου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Θα προχωρήσουμε τώρα στην ανάγνωση 5 μικρών αποσπασμάτων από το βιβλίο.
Επιστροφή στο χωριό. Πότε ερχόταν και η μάνα μου να με δει. Δεν έφευγα από την αγκαλιά της και αυτή όλο βουρκωμένη ήταν. Μια φορά ήρθε με ένα ψηλό άντρα που ποτέ μου δεν συμπάθησα. Σαν να με ειρωνευόταν και να με απέφευγε. Έτσι αισθανόμουν εγώ, η μασκότ του χωριού. Θυμάμαι μια μέρα πήγαν με το θείο Φάνη στις Οικές, όπου ξεκουράζονταν τα πρόβατα και πήραν 2 τεράστια κρυάρια. Μιλούσαν παράξενα και δεν καταλάβαινα. Μετά κατάλαβα. Η μάνα τα παντρευόταν με τον Βασίλη. Δεν θυμάμαι την τελετή, αλλά θυμάμαι τη μάνα μου να πηγαίνει στην εκκλησία νύφη, στα άσπρα, με ταούλια και κλαρίνα. Σαν να μην είχα δει γάμο. Κοιτούσα με περιέργεια και καθόλου δεν με ένοιαζε τι θα γίνει αύριο. Δεν ήξερα κιόλας. Το γλέντι το ένιωσα σαν ένα ωραίο παιχνίδι, αφού υπήρχαν κι άλλα συνομήλικα παιδιά και πιαστήκαμε στο κυνηγητό. Πώς χόρευαν οι μεγάλοι και τι άλλο κάνανε, δεν μας ενδιέφερε. Έτσι πέρασε εκείνη η καλοκαιρινή βραδιά. Η δεύτερη μετακόμιση από τις πολλές της ζωής μου είχε ξεκινήσει. Η μεγάλη αντάρα του καλοκαιριού ήταν το θέρισμα. Όλοι επιποδός, ιδρωμένα πρόσωπα μέσα στο ηλιοπύρι. Κι εγώ, με μια μπουκάλα δροσερό νερό από τη στάμνα, να τρέχω να ξεδιψάσω πότε τον ένα και πότε τον άλλο, παίρνοντας τα περισσότερα μπράβο από όλους. Η θεία Μάτο ταυτόχρονα μαγείρευε κάτω από ένα δέντρο με πρόχειρες πέτρες. Άναβε φωτιά με ξύλα και έβαζε μια μαύρη μεγάλη κατσαρόλα από πάνω. Με έστελνε να κοιτάω αν έχει νερό το φαΐ. Όταν έφτανε το μεσημέρι, μαζευόμασταν όλοι κάτω από τη σκιά του δέντρου. Ο θείος έκοβε το καρβέλι, το ψωμί και το τυρί και η θεία από την αχνηστή κατσαρόλα μοίραζε το φαΐ. Μας φαινόταν το καλύτερο που είχαμε φάει τον τελευταίο καιρό. Τόση πείνα και κούραση είχαμε. Μαύρο πρόβατο η μάνα. Οι περισσότεροι συγγενείς κάνανε 10 με 12 χρόνια να μας μιλήσουν. Άρχισαν να μας μιλάνε χάρη σε μένα, γιατί στην Αθήνα έκανα παρέα με τα συνομήλικα ξαδέρφια μου. Στην Αθήνα λοιπόν, αρχές της δεκαετίας του 60, στον Κολωνό, πίσω από το σταθμό Λαρίσης, οδός Μαδίτου, δίπλα από τα Βουλάδικα, τη σημερινή πλατεία Πανταζοπούλου. Δεν θυμάμαι αν πήγαμε κατευθείαν εκεί ή μας φιλοξένησε κάποιος πιο πριν, πάντως καλά ήταν. Μια μονοκατοικία με μεγάλες ξύλινες πόρτες και 2 δωμάτια ή 1. Δεν θυμάμαι. Και αυτοί που θα μπορούσαν να θυμούνται ή έχουν φύγει από τη ζωή ή έχουν άνοια. Η μάνα μου δούλευε όλη την ημέρα, μάλλον σε σπίτια. Έπλαινε, έραβε και γυρνούσε αργά το απόγευμα. Από τότε είχε τον τίτλο της Χρυσοχέρας. Εγώ όλη την ημέρα σουλάτζερνα. Τα πρωινά τώρα έψαχνα άλλα ενδιαφέροντα για να καλύψω την πείνα μου. Με μια γύρα στα μαγαζιά της γειτονιάς κάτι έβγαινε. Ειδικά στο χασάπικο της γειτονιάς, του κ. Πέτρου, που δεν είχε παιδιά. Πάντα με φίλευε ελιές, ψωμί και κανένα κομμάτι τυρί. Πότε έπαιρνα και κανένα φιλαράκι. Να φάει κι αυτός. Αλλά γινόμουν θηρίο όταν έβλεπα να τρώει τις ελιές ολόκληρες. Πρώτα τον κλωτσούσα και μετά του φώναζα. Μισή την ελιά, ρε, να χορτάσουμε. Ο κ. Πέτρος, με τον κουμπάρο του τον Μπούρα, σκάγανε στα γέλια. Και αργότερα μου θύμιζαν αυτό το περιστατικό. Τα βάσανα και οι ανατροπές στη διμελή οικογένειά μας δεν λείπανε. Ένα απόγευμα, γυρνώντας η μαμά μου από τη δουλειά, βρήκε το σπίτι άδειο και οι γειτόνισσες μας είπαν τα μαντάτα. Η γιαγιά μου μαζί με τον αδερφό της, τον θείο Τάσο, ήρθαν και πήραν όλα τα πράγματά μας και τα πήγαν στην πλάτα, που μένανε αυτοί οι 2. Ίσως μετά από παρέλαση του πατέρα μου για να ξανακερδίσει τη μάνα μου, ποτέ δεν έμαθα. Η μάνα μου, μια φίλη της και εμένα, τρέξαμε στην πλάτη. Ένα φορτηγό είχε ξεφορτώσει τα πράγματά μας και τα έβαζαν μέσα σε κάποιο σπίτι. Της γιαγιάς μου. Τότε η μάνα μου και η φίλη της πήγαν και κάθισαν πάνω σε κάτι κομμωδίνα για να μην τα πάρουν οι μεταφορείς. Ο θείος Τάσος, τευριασμένος, άρχισε να τις πρόχνει βία, φωνές, κλάματα. Ένας πανικός. Και τότε, σαν απομηχανής Θεός, γιατί υπάρχουν και τέτοιοι,
πετάχτηκε από το απέναντι καφενείο ένας ψηλός και γεροδεμένος φαντάριος. Βρίζοντας διάφορα, έδωσε μία στο θείο και πάρτον κάτω. Αυτό ήταν. Εκεί που ήμασταν του Κλώτσου και του Μπάτσου, πήραμε πόντο και το αίμα μας πίσω. Ξαναπήραμε τα πράγματά μας και το βράδυ πάλι στη Μαδί. Νικητές και τροπεούς. Και τσουπ ένα φθινοποριάτικο πρωινό, λίγο πριν αρχίσουν τα σχολεία, ξαναρχίσαμε τις μετακομίσεις. Πρώτο σπίτι λοιπόν με τον κύριο Πέτρο, δύο στην Κολοκυνθού και αρκετά αργότερα μπαμπά. Σε μία διόροφη κατοικία με μία αλάνα και με χωράφια μπροστά. Πίσω, δύο πανύψηλα κυπαρίσια, που ανάμεσά τους υπήρχε ένας τεράστιος περιστερώνας, ο μεγαλύτερος που έχω δει μέχρι σήμερα. Τον φρόντιζε ο ιδιοκτήτης του σπιτιού, ο Μπαρμπαθωμάς. Είχε πολύ πλάκα πως μάζευε τα περιστέρια, κάνοντας κινήσεις στον αέρα με ένα τεράστιο πανί. Αυτά σαν να υπνοτίζονταν, κατέβαιναν κάτω. Τα τάιζε και μετά ύπνα. Ο Μπαρμπαθωμάς, μια ήσυχη και ευγενική ψυχή, με έπαιρνε κάθε Κυριακή και με πήγαινε στο Σινεά, που εκείνο τον καιρό είχε τις καλύτερες παιδικές ταινίες. Πόσο μου άρεσε όταν σκοτίνιαζε η αίθουσα και έβλεπα αυτή τη δέσμη του φωτός να καρφώνεται στο άσπρο πανί. Μετά άρχιζαν οι ατελείωτες ονειροπολίσεις. Το λόγο έχει ο Βασιλιάδη. Όχι, όχι. Ρεμίδα, χαλάμε τη σειρά. Δεν χαλάμε το σενάριο. Νόμιζα ότι ήμουν τρίτη και τυχερή. Νόμιζα ότι ήμουν τρίτη. Πες τα όλα τώρα. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι αυτό που έχουμε στα χέρια μας είναι ο Νίκος. Φαίνεται ότι είναι ένα μικρό κοψοτέχνημα ειλικρίνειας, ευθύτητας λόγου, αμεσότητας. Αυτό που βλέπουμε εδώ είναι προσχηματικό. Θα μπορούσε να μην λέει για την παιδική ηλικία, την οποία συνδέουμε με αθωότητα. Θα μπορούσε να μιλάει για την ηλικία τώρα. Στην ουσία, κατά τη γνώμη μου, ο Νίκος Ζωηόπουλος μιλάει για τη ζωή πέραν αυτού που ζούμε. Μιλάει, δίνει σημασία στις αισθήσεις, στις μυρωδιές, σε αυτό που ακούμε κρυφά, σε όλα αυτά τα οποία δεν καταγράφουμε ως κανονική ζωή. Θυμάμαι ότι οι σουρεαλιστές λένε αυτό το περίφημο «θέλουμε το πέραν τώρα». Γι' αυτό το πέραν μιλά ο Νίκος και με αυτό το πέραν ζει ο Νίκος και μας υπενθυμίζει. Και γι' αυτό και είναι και τόσο αγαπητός σε όλους. Γιατί μας υπενθυμίζει αυτό το πέραν του πραγματικού. Και μου θυμίζει πάρα πολύ αυτό που υπάρχει μια φράση στο Peter Pan που λέει όταν ένα παιδάκι πάει να πιστεύει στις νεράιδες, μια νεράιδα πεθαίνει. Οπότε ο Νίκος μας κάνει να πιστεύουμε ακόμα στις νεράιδες, πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό σε έναν ανίερο κόσμο που ζούμε και όπου όλα είναι χωμένα σε μία έννοια της πραγματικότητας τελείως εμπειρική. Αυτά θα ήθελα να πω καταρχήν και νομίζω ότι θα ήταν ωραία να μιλήσουμε περισσότερο όλοι μαζί. Προχωράμε με την ανάγνωση άλλων τριών αποσπασμάτων. Φιλιατρών. Το σπίτι στην οδό Φιλιατρών που μέναμε ήταν σαν μια αυλή των θαυμάτων. Μάλλον εκείνο τον καιρό είχε γράψει και τη δική του αυλή ο Καμπανέλης. Στο ισόγειο κάθε οικογένεια είχε ένα δωμάτιο
εκτός από την οικογένεια του γιου της νοικοκυράς που είχε 2. Οι κουζίνες όλων των άλλων ήταν στην αυλή, μαζί με την τουαλέτα και το πλυσταριό. Για να πάμε στην τουαλέτα, περιμέναμε στη σειρά. Το βράδυ, ειδικά το χειμώνα με το κρύο, κανένας δεν έβγαινε για να πάει προς νερό του. Όλοι στο γιογιό, κατσαρόλι με καπάκι. Αυτά ήταν τα αρνητικά. Υπήρχαν όμως και πολλά θετικά σε αυτό το ενδιάμεσο κοινόβιο. Από πάνω μας έμενε η κυραζωή, η σπιτιονικοκυρά μας, και δίπλα τις 2 γεροντοκόρες που δεν θυμάμαι τα ονόματά τους. Κάτω ήμασταν εμείς, εγώ με τη μάνα μου και τον Μπαρμπαπέτρο όταν ερχόταν. Η κυρά Παρασκευούλα με τον Κυρκώστα και τα παιδιά τους, τη Ζωή, τον Γιώργο, τον Δημήτρη και την Όλγα, την επωνομαζόμενη Τζουτζούκα, δεν ξέρω γιατί, ίσως επειδή ήταν μικρότερη. Απέναντι από το δικό μας το δωμάτιο ήταν η κυραβούλα με τον Κυρτάσο και το γιο τους το Γιάννη. Τσιρόγιανο τον φωνάζαμε εμείς τα μικρά. Άλλος ένας Φασίκλας και Γκρινιάρης. Και στο βάθος, δίπλα από την τουαλέτα, άλλη μια γιαγιά, ήσυχη. Τα απογευματάκια λοιπόν γινόταν ένας χαμός στην αυλή μας, ειδικά όταν άνοιγε ο καιρός. Οι μεγάλοι με καρέκλες και εμείς με σκαμνάκια. Οι καθημερινές ιστορίες και οι περιπέτειες των μεγάλων, το πρώτο θέμα. Τι κάνανε στη δουλειά τους ή τι συναντήσανε στο δρόμο. Ο Κυρκώστας, για παράδειγμα, με ένα τρίκυκλο μηχανάκι, που ο οδηγός καθόταν πίσω και το φορτίο ήταν μπροστά του. Έκανε διανομή της όδας Σάριζα. Γι' αυτό και πολλές φορές αποθήκευε τα κυβότια στο διάδρομο της αυλής μας προς τη σιδερένια εξώπορτα. Αυτός παλιά, ο Κυρκώστας, ήταν στην αεροπορία, αλλά δεν ξέρω γιατί έφυγε. Μας έλεγε διάφορα που του συνέβαιναν στη δουλειά του με τους καταστηματάρχες. Ποιοι δεν τον πλήρωναν, τους τσακωμούς που έκανε και άλλα. Οι κυράδες, κύριο πρόβλημά τους, τι θα μαγειρέψουν αύριο ή ποια θα πλύνει σήμερα για να απλώσει στη μικρή ταράτσα. Τα παράπονα με τις απέναντι γειτόνισες εκτός αυλής που δεν σκουπίζουν, δεν καθαρίζουν ούτε μια φορά το δρόμο και πετάνε τα σκουπίδια τους στη δική μας πόρτα, ή ο Δημήτρης που έσπασε το κεφάλι του δικού μας Δημήτρη. Και μετά σχολιόντουσαν με εμάς. Πώς πήγαμε στο σχολείο και τι έγραψε η δασκάλα για μας. Εμείς εκείνη την ώρα ρεώναμε και πηγαίναμε προς την έξω γειτονιά, γιατί μπορεί να μας πιάνανε και να μας έβαζαν πάλι για διάβασμα και γράψιμο. Τότε ανέβαιναν και οι τόνοι για τα κολοπέδια που δεν διαβάζουν καθόλου. Βέβαια ξέραμε πως μετά από λίγο θα άρχιζαν τα ανέκδοτα, τα σόκι και τα κουτσομπολιά για την ευρύτερη γειτονιά. Τότε έβγαιναν όλα τα άπλυτα στη φόρα. Μερικές φορές, όταν το κουτσομπολιό ήταν για τηλεπουδίσματα ή για παράνομη σχέση, μας έδιωχναν οι ίδιοι, για να μην φύγουν τα λεγόμενα πιο έξω από την αυλή. Όταν νύχτωνε, έμπαινε μπροστά και το μοναδικό ραδιόφωνο της αυλής, που ήταν δώρο της κυραζωής προς τη συνονόματη εγγονή της. Τραγούδια λαϊκά και του νέου κύματος γέμιζαν όλη την αυλή. Μετά ραδιοφωνικά έργα, αστυνομικές ιστορίες, του Νίκου Φόσκουρη και διάφορα θεατρικά. Το αγαπημένο μου ήταν η πριγκιπέσα Ιζαμπό. Στην οδό Φιλιατρών, οι κυράδες της γειτονιάς κάνανε κατά διαστήματα διάφορες μαγκανίες. Θυμάμαι που πηγαίναμε σε διάφορα πηγάδια πίσω από το καπνεργοστάσιο, ντάλα μεσημέρι τώρα, και μία-μία όλες βάζανε μια κουρελού από πάνω τους και με ένα μεγάλο καθρέφτη που τον γέρανε προς τα κάτω, στα νερά του πηγαδιού, προσπαθούσαν με τις αντάβιες του ήλιου να δουν σκιές ή πρόσωπα. Οι ανήπαντρες για ποιον άντρα θα πάρουν. Οι παντρεμένες για το αν έχει γκόμενο ο άντρας τους. Ή αν κανένας πεθαμένος συγγενής έστελνε κάποιο ψήμα και κάτι ζητούσε. Μετά, όλες μαζί πηγαίνανε να ανάψουν ένα κεράκι στον Άγιο Εμιλιανό, με την ευχή να τους βγουν τα καλά που είδανε. Ένα άλλο που κάνανε ήταν με το αμίλητο νερό. Παίρνανε τα μεσάνυχτα μια μικρή τσίγινη λεκανίτσα με αγιασμό που πίνανε, τη σκεπάζανε και γυρνούσαν τη γειτονιά αμίλητες. Όποιο όνομα άκουγαν εκείνη την ώρα στα σκοτάδια, αυτό θα παντρευόντουσαν. Εμένα δεν μ' αφήνανε να το κάνω και στο τέλος έμεινα μπουκάλα. Στο πηγάδι με τον καθρέφτη ήμουν κοντός και μικρός και δεν έφτανα. Φάτη τώρα, Νίκο.
το λόγο τώρα και ο κύριος Δεμίδας Κώστας. Καλησπέρα. Νίκος Ζωγιόπουλος, λοιπόν. Τα παγωτά φτιάχτηκαν για την κόλαση. Πολύ ωραίος τίτλος, δεν ξέρω αν είναι του Νίκου ή κάποιου από τους φίλους τους πολλούς και αγαπημένους που είναι σήμερα εδώ. Ένα από τα χαϊκού μου που δεν έχει τυπώσει. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραίος τίτλος. Μπράβο. Αφηγήματα, έργο εξοφίλου Ιώ Αγγελή, 24 γράμματα, Αθήνα 2023, σελίδες 70. Θα διάλεγα σαν τίτλο που συνοψίζει κατά κάποιο τρόπο αυτά που θέλω να πω τα λίγα, από την άτακτη φυγή των αλυσιδωτών εκρήξεων του σύμπαντος στη ρελογισμένη επιστροφή μας στη γη. Όσο τα χρόνια λοιπόν περνούν, ο άνθρωπος, έχοντας πλέον μια απόσταση ασφαλείας από τα πράγματα που τον πόνεσαν, νοιάζεται να βάλει σε τάξη όσο το συνεπήρα, να αναμετρηθεί με το χτες, να καταλογογραφήσει πρόσωπα, ονόματα, συμβάντα, χρόνους, τόπους. Αναζητά σε αποδείξεις και ντοκουμέντα το βιός, την εξηλαίωση και ενδομήχως τη θεμιτή και αναγκαία δικαίωση ανθρώπων και έργων. Με εφετηρία λοιπόν το Πουντάρι, σημερινό Δαφνόφυτο, κοντά στην περίφημη Ζήτσα γενέτειρα του Μάρκου Αυγέρη, ο υπηρώτης Νίκος Ζωγιόπουλος ανασυσταίνει τον Κολονό, τον Άγιο Ιερόθριο, τον Λόφους Κουζέ, τον ακορντεονίστα πατέρα του Σωτήρη Ζωγιόπουλου ή Κακαράπη, που στα τέλη της δεκαετίας του 60 ο Νίκος τον συναντούσε τακτικά στον πατρικό του πατέρα επί της οδού Άστρους 40. Γνώριμη, παιδική και γι' αυτό ιερή τόπη. Δεν ξέρω αν τελικά αυτά τα γνώριμα σημάδια, τα καθημερινά, τα πολλά που συνενώνουν όλους εμάς, είναι ένα ιδιαίτερο απόκτημα του Κολονού που έχει φορτιστεί δυναμικά είτε μέσω της Ακαδημίας του Πλάτωνα είτε μέσω του Σοφοκλή και του Ιδίποδα, ή αν υπάρχει όντως μια διακειμενικότητα στην κοινωνική διαστρωμάτωση, γιατί καθώς τα πράγματα εκείνες εποχές περπατούσαν πολύ πιο αργά από ό,τι σήμερα, μπορούσαν να υπάρχουν και να συνενώνουν. Πάντως αυτά που αναφέρει ο Νίκος είναι όντως για πολλούς από εμάς παιδική, ιερή και γνώριμη τόπη. Μπορεί να καταλαμβάνει η Ήπειρος 11 σελίδες στο βιβλίο του Νίκου και δεν ξέρω πόσο μετρά στις σελίδες της ζωής του, αλλά η Αθήνα, ο Κολονός, τα Σεπόλια σίγουρα βαραίνουν περισσότερο και ως έκταση, αλλά ως και δυνατότητα του υπερκινητικού Νίκου Ζωγιόπουλου να διανύει σαφώς μεγαλύτερες αποστάσεις, ασχολούμενος με τις δεκάδες δραστηριότητες και τα ποικίλα ενδιαφέροντά του, από όσο θα μπορούσε να διανύσει ή να ζήσει στο, από ό,τι φαίνεται, ηρωικό κατά τα φαινόμενα, καθότι δαφνοστεφές, δαφνόφυτο. Η Αθήνα λοιπόν δεκαετίας του 60, η σταθμός Λαρίσης, τα αυγουλάδικα, τα οποία να σας πω κι εγώ, παρότι γέννημα θρέμα Κολονού, τα έμαθα ότι λέγονται αυγουλάδικα γιατί εκεί σφραγίζανε τα αυγά ημέρας από τον Νίκο. Εκεί γίνονταν τα παζάρια στα καφενεία. Διαβάζουμε ένα μικρό απόσπασμα που μπόρεσα να περισσώσω από τις αναγνώσεις, γιατί όσα είχα ετοιμάσει να διαβάσω, τα διάβασε είτε η συμμαθήτριά μου και αγαπημένη φίλη Κέτη Μανολιδάκη, είτε η Σελίνα, είτε θα διαβαστούν και παρακάτω. Οπότε τέλος πάντων συνοψίζω εγώ. Σε αυτά λοιπόν τα αυγουλάδικα, ο Νίκος σηκωνόταν και τραγούδαγε, θα το είχε πει και σε εσάς, το έχει διηγηθεί και σε εμάς, το σήκω χόρεψε κουκλί μου και μάζευε φράγκα αγοράζοντας σοκολάτες και διάφορα άλλα. Το φωτογραφικό αρχείο έρχεται να πλαισιώσει την αφηγηματική ροή με τη μητέρα Βάσο, με κουστούμάκι πάρα πολύ ωραίο και αητό του Ολυμπιακού στο λόφο του Κολονού ο Νίκος, ποδηλατάδα για το Σούνιο με τον Καζαντζίδη, την Κέτη Γκρέι και τον πατέρα, σχολικές επιδείξεις, χωματόδρομοι και μονοκατοικίες, μπάλα στο δρόμο, κάρα με λουλούδια και χώμα για τον καλοπισμό των σπιτιών, ο νταβά στο κεφάλι της κυρίας για το κυριακάτικο κρέας στο οικογενειακό γεύμα. Με τον Νίκο, πέρα από μνήμες στους ίδιους χωματόδρομους, σε περιοχές και χρόνια πάντως που όλα τα πράγματα ήταν ανθρώπινα, μας συνέδε ασφαλώς
Ο Ολυμπιακός, παρά τα πάθη του, το φεστιβάλ των Μικρομικάδων στην Δράμα και ο Αντώνης Παπαδόπουλος, το μεικτό γυμνάσιο του Κολονού που γρήγορα το άφησε ξανάγκης εργαζόμενος ο ίδιος πολυτεχνίτης Γάρα για να το ανταλλάξει με το νυχτερινό, η απόκριση με το Γαϊτανάκι και τον Έθιπο Τσολιά πάνω στο ψεύτικο χαρτονένιο άλογο, το άρωμα του χαμομηλιού που φύτρωνε σε λόφους και σε χωράφια στα Σεπόλια και τα γύρω μέρη, οι αυλές των θαυμάτων στις γειτονιές, το πρώτο βοηθειών στην 3η Σεπτεμβρίου, οι καρέκλες που βγαίναν στα πεζοδρόμια τα βράδια του καλοκαιριού με τις γειτόνισσες και τα σφολιανά τους, πάντα καλοπροαίρετα και σπέρναγαν ψηλό γαζί το σύμπαντα κόσμο. Δεν διαβάζω το απόσπασμα γιατί το έχουν διαβάσει ήδη, απλώς θα κλείσω. Τα κείμενα λοιπόν αναμνήσεις του Νίκου Ζωγιόπουλου με την τρυφεράδα της ωριμότητας μπορούν να αντιμετωπίσουν τη σκληράδα του παρελθόντος που ως χθες, και αν μην μπορώ πλέον να μας βλάψει, έρχεται να φιλτράρει με τα νιάτα της μνήμης το σήμερα. Ονόματα, πολλά ονόματα και εικόνες, πολλές εικόνες που ο Νίκος με λόγο απλό, άμεσο και χιουμοριστικό κατάφερε να τους προσδώσει ζωή και να τα καταστήσει αιώνια και γι' αυτό άχραντα. Σας ευχαριστώ πολύ. Από τη μάνα μου έχω φάει πολύ ξύλο. Είχε σπάσει πολλές ξύλινες μεζούρες, χάρακες και βίτσες επάνω μου. Από τον Μπάρμπα Πέτρου μια και μοναδική φορά με ζωστήρα, αλλά πολύ άγρια. Ήταν ο Τσιρόγιανος που μας κάρφωσε. Όπως οι μεγάλοι έτσι κι εμείς είχαμε φτιάξει μια οικογένεια με το σπίτι μας, από κουρελούδες, καρέκλες και κατσαρολικά σε μια γωνιά της αυλής, δηλαδή με όλα τα υπάρχοντά μας. Εγώ ήμουν ο μπαμπάς αυτής της οικογένειας, η Πελαγία ήταν η μαμά και η Όλγα η οικογενειακή φίλη που ήθελε να με ξελογιάσει. Ο Τσιρόγιανος, ο Τάκης και η Ελενίτσα ήταν τα παιδιά μας. Σαν οικογένεια λοιπόν μαγειρεύαμε, πλέναμε, είχαμε επισκέψεις από άλλους της γειτονιάς και το βράδυ πέφταμε για ύπνο στο στενό αλλά γεμάτο θαλπορί βουρελό σπιτό μας. Σαν ζευγάρι κι εμείς, δηλαδή εγώ και η Πελαγία έπρεπε να κάνουμε και έρωτα για να κάνουμε και άλλα παιδιά. Της κατέβαζα λοιπόν κι εγώ λίγο το σορτσάκι και την ακουμπούσα. Τα κάναμε όλα σε ένα δευτερόλεπτο. Ο λόγος που λέει, έλα όμως που ο Τσιρόγιανος ήταν ζηλιάρης και ήθελε να κάνει τον μπαμπά, αλλά η Πελαγία δεν τον ήθελε. Έτσι μετά από πολλούς κυλοκαυγάδες μας κάρφωσε. Πήγε στη μάνα του την κυραβούλα και τα είπε όλα. Αυτή πάλι θεώρησε καλό να τα πει στη μάνα μου και στη μάνα της Πελαγίας, την Ερμιόνη. Ως εκεί καλά. Είχαν γίνει ξανά τέτοια στη γειτονιά, αλλά εδώ υπήρχε μια σημαντική διαφορά. Ο πατέρας της Πελαγίας ήταν μπάτσος. Και μπάτσος στη δεκαετία του 60 σήμαινε εξουσία με όλα τα αρνητικά της. Τσιμουδιά λοιπόν στον πατέρα της Πελαγίας. Η Πελαγία τιμώρητη για να μην υποπτευτεί τίποτα ο πατέρας της. Και εγώ άγρια βασανιστήρια. Από προσοχή στο μάθημα, 0. Ίσως αν πρόσεχα να μπορούσα να γίνω μέτριος προς καλός μαθητής. Αλλά ήμουν μέτριος προς κακός. Τι να κάνουμε, αυτά έχει η ζωή. Δεν πειράζει. Η δασκάλα μας, η κυρία Μαρία, που την είχα ως την 4η Δημοτικού, με συμπαθούσε ιδιαίτερα. Μάλιστα, μια φορά είχε έρθει στο σπίτι μας για να της πει η μάνα μου τον καφέ. Δεν ξέρω ποιος της είπε ότι θα την πάρει, αλλά μετά από πολλά χρόνια τη συνάντησα ανύπατρη. 60 ήταν. Συγκινητική στιγμή. Στη δεκαετία του 80, στην Εμμανουήλ Μπενάκη. Προσπεράσαμε ένας τον άλλον. Κάναμε 5 βήματα και ταυτόχρονα γυρίσαμε και οι δύο, σαν παλιός έρωτας. Ο Νίκος είσαι. Η κυρία Μαρία, δακρύσαμε και οι δύο. Μου έδωσε το τηλέφωνό της. Για 2 δεκαετίες έλεγα ότι θα την πάρω, να πάμε στο σπίτι της, με παλιούς συμμαχτές. Αλλά δεν το έκανα ποτέ. Και νιώθω τύψεις γι' αυτό. Τον Αλέκο τον είχα αναλάβει υπό την προστασία μου, αν και 3 χρόνια μεγαλύτερός μου.
Ήταν πιο κοντός από μένα, που δεν ήμουν ψηλός, και έμοιαζε μικρότερος. Στις κρυφές περιπτύξεις με την Πελαγία τον έπαιρνα μαζί μου. Επειδή η Πελαγία ήταν ψηλή, έπαιρνα ένα σκαμνάκι για να τη φτάνουμε. Όλα αυτά στην κουζίνα μας, που ήταν στην άλλη πλευρά της αυλής. Ο Αλέκος καθόταν σε μια γωνία με μάτια γουρλωμένα και το δάχτυλο στο στόμα όταν μας έβλεπε με κατεβασμένα τα σορτσάκια μας. Τον καλούσαν να συμμετέχει κι αυτός, αλλά ήταν ανένδοτος και ποτέ μαρτυριάρης. Από τα αγόρια ήταν ο άνθρωπός μου. Μην νομίζετε όμως ότι μόνο εγώ έκανα τέτοια. Εκείνο τον καιρό όλοι ψιλοκάνανε. Θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά κάποια φορά η Όλγα, η μεγαλύτερη της παρέας των μικρών, 4-5 χρόνια μεγαλύτερη μου, θα πήγαινε ένα βραδάκι ραντεβού στο λόφο του Σκουζέ μέσα στους σκοτεινούς θάμνους. Ο Βασίλης ήταν 2-3 χρόνια μεγαλύτερος από την Όλγα. Αυτή όμως το ραντεβού πήρε και εμένα μαζί. Είχε πολύ πλάκα. Ξάπλα στο χώμα πίσω από τους θάμνους ο Βασίλης, στη μέση η Όλγα και στην άλλη άκρη εγώ. Ο Βασίλης να παρακαλάει την Όλγα να του πιάσει το πουλί του. Η Όλγα ανένδοτη. Μετά αυτός να λέει σε μένα να την ψήσω, εγώ να λέω έλα ρε Όλγα, πιάστο το να τελειώνουμε να φύγουμε να πάμε στα σπίτια μας. Στο τέλος, από το πολύ παρακάλι κάτι γινόταν. Σηκωνόμασταν και φεύγαμε, αλλά στην αυλή έτρωγα ένα κατσάδιασμα από την Όλγα όταν μέναμε μόνοι μας, που την πίεζα να κάνει κάτι που δεν θέλει. Λες και δεν ήθελε, έλεγα μέσα μου. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα να πω και εγώ 2 λόγια για το βιβλίο. Δηλώνω εξ αρχής θετικά προκατελημένος απέναντι στον Νίκο. Αν η ειλικρίνεια εκτός από ηθική κατηγορία είναι και αισθητική, τότε το βιβλίο του Νίκου έχει καταφέρει να αγγίξει κάτι σπάνιο και ανεκτήμητο. Και αυτό το αισθάνεται κανείς καθ' όλη τη διάρκεια της ανάγνωσής του. Η αλέγκρα, ανεπιτίδευτη, σπαρταριστή, με χαρακτηριστικά προφορικότητας γραφή, που κλείνει έξυπνα το μάτι στον θεατρικό μονόλογο, τον νεροαναιστικό κινηματογράφο, τον ντοκιμαντέρ και την προφορική μαρτυρία, κερδίζει την καρδιά και το μυαλό από την πρώτη κιόλας σελίδα. Η Εύα, ο Δημήτρης και ο Κώστας μίλησαν πολύ εύστοχα και διαισθητικά για το βιβλίο. Δεν θα επαναλάβω κάποια πράγματα, επιτρέψτε μου όμως να πω το εξής. Διαβάζοντας το βιβλίο, μεταξύ των άλλων, με εντυπωσίασε και το γεγονός ότι ενώ περιγράφονται γεγονότα και καταστάσεις επί της ουσίας πολύ δύσκολες και σκληρές, ιδιαίτερα για ένα παιδί, ο Νίκος κρατάει μια αξιοθαύμαστη, διακριτική, τρυφερή και γεμάτη ενσυναίσθηση απόσταση από τα γεγονότα. Έτσι αποκτά ενδιαφέρον όχι μόνο το τι εξομολογείται με τρόπο τόσο γλαφυρό, αλλά και το τι αποκρύπτει, τα πράγματα για τα οποία δεν μιλάω, αλλά παρόλα αυτά πλανώνται ανάμεσα στις ταράδες και προκαλούν τη φαντασία και το θυμικό των αγνώστη ως ένα άλλο υπόρρητο κείμενο. Το γεγονός ότι ο Νίκος επιλέγει έτσι να θυμάται την παιδική του ηλικία αποτελεί, κατά τη γνώμη μου, μια αξιοθαύμαστη υπέρβαση, μια γενναιόδορη χειρονομία συγχώρεσης, ένα αντίδωρο αγάπης, μεγαλοθυμίας και κατάφασης προς τους ανθρώπους και πάνω απ' όλα προς την ίδια τη ζωή. Γι' αυτό, Νίκο μου, που είσαι εδώ, σε ευχαριστούμε πολύ για τα παγωτά σου, τα οποία ναι μεν φτιάχνει για την κόλαση, αλλά εσύ κατάφερες να τα παραδώσεις στον παράδεισο. Ευχαριστώ. Ο πατέρας μου φύτρωσε ολομόναχος μέσα στην Αθήνα από άγνωστους γονείς. Σαν την καλαμιά στον κάμπο που βγαίνει εκεί που δεν έχει σπείρει κανείς. Τον μεγάλωσε ένα ζευγάρι, ο Δημήτρης και η Πάτρα Ζωιοπούλου. Από αυτούς κρατήσαμε το σημερινό μας επίθετο. Ο θετός πατέρας, ο Δημήτρης λοιπόν, που ποτέ δεν γνώρισα, ήταν πολύ πιο μεγάλος από τη γυναίκα του. Υπεραγαπούσε τον πατέρα μου και αυτός το ίδιο. Λένε ότι κάποτε είχε πολλά χρήματα. Άμαξες, ταξί και πολυκατοικίες στο Σύνταγμα. Του τάφαγε όμως ο αδελφός του με μια γκόμενα και πήγαν στην Αίγυπτο, που κι αυτόν του τάφαγε αργότερα ο Νάσερ.
Αυτό το γεγονός στενοχώρησε πολύ τον παππού και πέθανε σχετικά νέος. Ο πατέρας μου έλεγε και ένα παρακτικό επεισόδιο λίγο πριν το θάνατο του παππού μου. Όταν ήταν στα τελευταία του, ήθελε να γράψει στον πατέρα μου το σπίτι που έμενα. Αλλά η γιαγιά Πάτρα τον είχε κρύψει και έλεγε στον παππού ότι είχε πεθάνει. Αυτός όμως δεν την πίστευε και έγραψε το μισό στον πατέρα μου. Ο πατέρας μου εμφανίστηκε λίγο πριν ξεψυχήσει και μόλις τον είδε ο πατέρας του αναταράχτηκε φωνάζοντας το συμβολεογράφο, αλλά δεν πρόλαβε και ταξίδεψε λοιπόν ο παππούς. Άλλαξα πολλές δουλειές, πάνω από 50-60. Είχα μελίσια με τον Ηλία Νεραντζή στη Σαλαμίνα. Δούλεψα χειρονακτικά, πότε σε οικοδομές, πότε σε μηχανουργία, πότε σε εργαστήρια πλαστικών, ταπετσέρης, ηλεκτρολόγος, μαραγκός, υφαντουργός, πολιτής επίκλων, σερβιτόρος σε ταβέρνες, ξενοδοχεία, ασφαλιστής. Κρατήσαμε με τον Άρη Γκρεκιώτη μια ταβέρνα στα Εξάρχεια. Κάποτε με τον φίλο μου, τον Αντώνη Παπαδόπουλο, είχαμε βιβλιοπωλείο. Αλλά όταν ξεκίνησε το πρώτο δοκιμαστικό χιλιόμετρο του μετρό Αττικής σε Πόλια, μας έκλεισε την πρόσβαση της γειτονιάς αυτό. Υπήρξα φωτογράφος και φωτορεπόρτερ σε εφημερίδες. Κυρίως όμως τραβούσα γάμους. Μετά έπιασα πιο σοβαρά την υποκριτική και τον κινηματογράφο. Συνεργάστηκα με αρκετούς σκηνοθέτες σε ταινίες, περίπου 90-95, και στις περισσότερες μικρούς ρόλους. Και έκανα ντοκιμαντέρ συνεργαζόμενος με τη Λουκία Ερικάκη, την Εύα Στεφανή και άλλους, όπως και δικά μου. Εν τω μεταξύ, βρήκα μια δουλειά σε νοσοκομείο. Έτσι, δεν μπορούσα να φεύγω πολλές μέρες. 2-3 μέρες γύρισμα μόνο. Καλά ήταν. Είμαι ο Νίκος, του Σωτήρη Ζωιόπουλου και της Βάσος Γεωργοπούλου. Τα αδέρφια μου, Δημήτρης ο Μεγάλος, Μιχάλης και Χρήστος οι μικρότεροι. Τα νύψια μου, Σωτήρης, Σύση και Βάσια, Χριστίνα και Πέτρος, Δημοσθένης και Έκτορας. Οι αδερφές της μάνας μου, Ελευθερία και Βούλα. Από τον πατέρα γνωρίσαμε την πραγματική του μάνα λίγο πριν πεθάνει. Τη λέγανε Ρεβέκα και ήταν από τη Σμύρνη. Χαίρομαι που σας είπα την παιδική μου ιστορία. Μου έφυγε ένα βάρος. Τεράστιο. Ησύχασα. Επιφάνεια. Αφιερωμένο. Επιφάνεια αφιερωμένο. Θέλει. Θα προσπαθήσω πολύ. Άλλο μικρόφωνο. Περίμενε, άλλο μικρόφωνο. Εδώ. Ένα. Γιατί μετά να μην κυνηγάει ένα μήνα θα με κυνηγάει. Επιφάνεια αφιερωμένο. Τίποτα από το παρελθόν την επιφάνεια θυμίζει. Ούτε εικόνες, ούτε σπίτια, ούτε δέντρα. Ούτε σκαλοπάτια μονοκατοικιών, ούτε σκόνη ξεσηκωμένη. Μόνο σκιές σημερινών ανθρώπων, βρεγμένο χώμα ταξιδεμένης μοναξιάς. Το μάζεμα αρχίζει, σκουπίζει, το στέρνο αφοπλίζει. Χτες ξύπνησε ο πατέρας. Δεν άλλαξε καθόλου στη βαθιά μου μνήμη. Πώς φαίνομαι ακίνητος όταν όλα γυρίζουν. Ποιος την επιφάνεια ελέγχει. Ο ήλιος ανάλαφρα τη ζέστη απλώνει στο δέρμα το πολύτροχο. Η στάση της μια στιγμής στο θυμό γαλινεύει. Ένα τζάκι άναψε μεσοκαλόκαιρα. Τι λάθος ήταν κι αυτό. Κανείς δεν ενημέρωσε πως ο χειμώνας άρχισε. Μη κοιμηθείς νωρίς απόψε. Το ζωνάρι άλλο μη σφίγγεις. Γλέντα σαν το ίστατο βράδυ. Πιες το φυλαγμένο καλό κρασί. Πήγαινε στην άκρη του γκρεμού. Άφησε νου, καρδιά στους ήχους ταγεριού. Αύριο μπορεί να ξημερώσει.
Και τώρα θα ήθελα να δώσω το μικρόφωνο στον Νίκο να απαντήσει σε ερωτήσεις. Ναι, ναι. Πιθανόν έχετε. Νίκο. Ωραία, οπότε απάντησε εσύ. Εσύ απάντησε. Παιδιά, εδώ εντάξει, εγώ το έκανα για τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου μια ζωή έγραφε ένα βιβλίο, έγραφε ένα τετράδιο και μου έλεγε για τους πρίκουλες, τους εξωγήινους, από το βόρειο δακτύλιο. Ζουνε 1000 χρόνια και κάνουν σεξ εξαποστάσεως, καμία επαφή, 1000 χρόνια. Αυτά μου τα έλεγε όταν ήμουν 11-12 χρονών και είχα πάθει πλάκα. Και από τότε διάβαζα συνέχεια επιστημονική φαντασία. Έγραφε το βιβλίο, το έγραφε, τελικά πέθανε και δεν το βρήκαμε ποτέ που ήταν. Και λέω εντάξει, αν δεν το βγάλω κι αυτό, δηλαδή, συγγνώμη, άμα δεν ήταν τώρα ο Πηλικάς, δεν θα το θα βγάλει. Αλήθεια είναι. Άλλοι το κάνουν για την καημένη τη μανούλα τους. Το κάνει το καημένο τον πατέρα του. Τη μάνα μου τη μεγάλωσα, ρε παιδιά, έκανα 14 αποβολές. Και εγώ ήμουν από δίπλα της και της είχα μια λεκάνη και την παχτώμε και έκανα. Στα 50 μάθαμε ότι είχε λύκο, γι' αυτό έκανε αποβολές. Αλλά τι να κάνω εγώ. Δεν είχα πληρώσει, 2 φορές το πλήρωσα. Ξέρω, εντάξει, φτάνει. Μετά έκανε και, πώς το λένε, και Αλτσχάιμερ. Οπότε καταλάβατε. Τον πατέρα μου δεν τον έζησα, παιδί μου. Τον έζησα πάρα πολύ λίγο. Από 4 χρόνων εξαφανιστήκαμε. Έχουν μείνει μερικά κομμάτια βιβλία, αλλά αν δεν προλάβετε, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο στο 210 612 70 74. Το παίρνουν αυθημερών, χωρίς έξοδα αποστολής. Και μπορείτε να το κάνετε και δώρο. Βέβαια, έχω 2-3 φίλους που θέλω να τους το χαρίσω. Όπως ο φίλος μου ο Στέλιος ο Φανός. Ήτανε για μένα ο φιλόσοφος της παρέας μου στο στρατό. Και μετά. Όχι, δεν μπορεί να λέει. Έχετε μια ερώτηση? Όχι, να πω. Όχι, παιδιά, δεν είναι. Ό,τι θέλετε να ρωτάτε. Καλησπέρα και από μένα. Είναι ο Πηλικάς που λέγαμε. Εγώ είχα την τύχη να γνωρίσω αρκετά καλά το Σωτήρη το Ζωιόπουλο. Να βρεθώ μαζί του πολλές φορές, να τραγουδήσουμε, να πιούμε, να φάμε παρέα. Και έχω την ατυχία ο Νίκος ο Ζωιόπουλος να είναι πολύ καλός μου φίλος. Με τον Νίκο γνωριστήκαμε το 1993 όταν πρωταγωνιστούσαμε και οι δύο στην πρώτη ταινία του Δημήτρη Αθανίτη, Μικρού Μήκους, η Φιλοσοφία, και στη δεύτερη ταινία πάλι του Αθανίτη, πάλι Μικρού Μήκους. Έπαιζες πάλι εσύ? Όχι, έπαιζες εσύ και εγώ είχα κάνει τη μουσική. Παρόλο που γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια με τον Νίκο, έμαθα σήμερα κάτι που δεν το ήξερα και θα σας το πω. Όσοι ακούσατε την εκπομπή που είχε, τη συνέντευξη που έδωσε το Σάββατο στο πρώτο πρόγραμμα της ΣΕΡ με την Τέπη, τη Βρετού, η οποία είναι εδώ. Είναι εδώ. Ο άντρας της είναι σίγουρα. Λοιπόν, όσοι ακούσατε την εκπομπή, αυτό που θα πω το ξέρετε. Όσοι δεν την ακούσατε, να σπεύσετε να την ακούσετε. Υπάρχει αναρτημένη στο site της ΕΡΤ, στο πρώτο πρόγραμμα. Άκουσα τον Νίκο να τραγουδάει. Για πρώτη φορά, μέσα στα τόσα χρόνια που τον ξέρω. Να σπεύσετε να ακούσετε την εκπομπή. Θα μας το τραγουδήσει τώρα. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Και να πεις αυτό που είπες. Μωρή κοντούλα λεμονιά. Τα λόγια. Σας τα λέω εγώ στα αυτή. Θέλει κανένας κάποια ερώτηση? Τα έχω πει όλα όμως. Θα πεις και ένα τραγούδι που λέει. Θέλει κανένας να πει κάτι? Παιδιά, να μην σας κρατάμε γιατί είναι και βράδυ σήμερα. Όχι, απλώς κοιτάζω γιατί
Έχουν μείνει πόσα, 2 βιβλία. Πες την κοντούρα τη λεμονιά τώρα. Δεν ξέρω ρε γαμώτο, δεν θυμάμαι τα λόγια. Α, ο Λαμπρίδης. Είναι ο Λαμπρίδης εδώ, παιδιά. Λαμπρίδη, έλα μπροστά. Πολυφωνικά Λαμπρίδης, τα καλύτερα πολυφωνικά στην Ελλάδα. Το ξέρετε. Αυτά τα ξέρω, δεν τα ξέρω όλα. Δεν τα θυμάμαι τα λόγια. Θα στα πει ο Αλέξανδρος, τα ξέρει. Μωρέ κοντό, la λεμόνια. Με τραβάτε. Λεμόνια, βίσα νιωτήσα, σε φιλήσα κι αρρωστήσα και το γιατρό δεν ρωτήσα. Χαμηλώσε τους κλόνους σου, να κόψω ένα λεμόνι, βίσα νιωτήσα, σε φιλήσα κι αρρωστήσα κι ούτε γιατρό δεν φωνάξα. Δεν ξέρω παρακάτω. Ναι. Αυτό ήταν ο λόγος που δεν έγινε και πρωταγωνιστής στις ταινίες. Ο ρόλος του Τσαπαρσάκου δεν είχε λόγια. Και ήταν ο καλύτερος. Όλοι οι άλλοι αυτά. Θέλει άλλος να ρωτήσω κάτι έτσι, να πω κανένα μυστικό. Όχι, ξέρω μωρέ, αλλά τώρα αυτά είναι επικίνδυνα. Έχει αγριέψει εποχή. Δεν είναι όπως παλιά. Και άμα έχεις περάσει τα 10-15 είναι επικίνδυνα. Μαρία, πού είναι οι φίλοι μας? Σας ευχαριστώ παιδιά πάρα πολύ. Αν σας άρεσε θα ξανακάνουμε. Πολύ ωραία.